Φίλοι μελισσοκόμοι, με ιδιαίτερη χαρά σας παρουσιάζουμε το B-Master Plus, μια ευρεσιτεχνία του μελισσοκόμου Αντώνη Αντωνιάδη από το Καρδιοχώρι Πτολεμαΐδους. Το B-Master Plus είναι ένα πολυμηχάνημα που θα διευκολύνει το μελισσοκόμο στις εργασίες που αφορούν το τελάρο της Κυψέλης. Πριν σας παρουσιάσουμε το B-Master Plus στην πράξη, πάμε να δούμε τα μέρη από τα οποία αποτελείται. Όλα τα εξαρτήματα της συσκευής B-Master Plus είναι εργονομικά τοποθετημένα σε ένα μεταλλικό τροχήλατο πάγκο. Με το B-Master Plus υλοποιούνται οι κύριες εργασίες που αφορούν το τελάρο: το περτσίνομα, το σειρμάτωμα και η τοποθέτηση του φύλου κεριού. Τα μέρη της συσκευής B-Master Plus αναλυτικά είναι τα εξής. Πίνακας ελέγχου, ο οποίος περιλαμβάνει διακόπτη έναρξης και πάυσης λειτουργίας, ασφάλεια για την προστασία της συσκευής και ενδεικτική λιχνία λειτουργίας, διακόπτη τάνησης και αποτάνησης, εργαλείο περτσινόματος, το οποίο αποτελείται από ένα χειροκίνητο μοχλό περσαρίσματος, μεταλλικό οδηγό για το τελάρο και ακίδα περτσινόματος. Σειρμάτωση του τελάρου. Περιλαμβάνονται δύο μεταλλικοί οδηγοί για το τελάρο. Σφιχτήρα σταθεροποίησης τελάρου με ρεγουλατόρο. Βοηθητικά ράουλα για τη σειρμάτωση του τελάρου. Αυτοματισμός για την προστασία από την υπερτάνηση και την κοπή του σύρματος. Καρούλι σύρματος, ηλεκτρικό και χειροκίνητο. Μοχλό σταθεροποίησης καρουλιού για την αποφυγή των βυρήνων. Τοποθέτηση φύλου κεριού. Περιλαμβάνει ένα έρασμα για τη σταθεροποίηση του τελάρου σε κατάλληλη κλίση. Δύο γυάλινες επιφάνειες για τη σωστή εφαρμογή του κεριού. Αυτοματισμό για την παροχή ηλεκτρισμού χαμηλής τάσης για τη συγκόλληση του φύλου κεριού στο σύρμα του τελάρου. Ανακλεινόμενο ράφι για την αποθήκευση του φύλου κεριού κατά την εργασία. Τροφοδοτικό λειτουργίας της συσκευής στα 220 V. Βάση για τη στήριξη της μπαταρίας και ακροδεύες για λειτουργία στα 12 V. Μικροεργαλεία που συνοδεύουν τη συσκευή. Θήκες για περτσίνια και καρφιά. Πάμε τώρα να δούμε το B-Master Plus στην πράξη. Όπως είπαμε, με το B-Master Plus επιτελούμε τις τρεις βασικές εργασίες που αφορούν το τελάρο της Κυψέλης: το περτσίνομα, το σειρμάτωμα και την τοποθέτηση του φύλου κεριού. Έχουμε δίπλα μας τον Αντώνη Αντωνιάδη, ο οποίος κατασκεύασε το B-Master Plus. Γεια σου, Αντώνη. Χαίρετε για μένα. Αντώνη, βλέπουμε εδώ πέρα ότι η μηχανή είναι έτοιμη και θα μας παρουσιάσεις τις τρεις εργασίες που επιτελούνται με αυτήν. Ακριβώς. Έχουμε ήδη στη μηχανή τοποθετήσει τα αναλώσιμα που δεν είναι άλλα από τα περτσίνια, τα καρφιά και τα φύλλα κεριού. Έχουμε εδώ πέρα και μια Κυψέλη με άδεια τελάρα. Επομένως, πάμε να μας δείξει την πρώτη εργασία, η οποία είναι. Η πρώτη εργασία που κάνουμε στο κενό τελάρο είναι να τοποθετήσουμε τα περτσίνια με το χέρι στις 4 τρύπες που υπάρχουν στη μία πλευρά και αντίστοιχα στις 4 τρύπες που υπάρχουν στην άλλη πλευρά. Αφού ολοκληρώσουμε, Αντώνη, αυτή τη δουλειά, η επόμενη εργασία μας είναι. Η επόμενη εργασία μας είναι να το τοποθετήσουμε στην πρέσα παύλα περτσιναδόρο που υπάρχει πάνω στη συσκευή και με αυτόν τον τρόπο να τα πιέσουμε και να βυθιστούν εντός του ξύλου. Βλέπω ότι η δουλειά γίνεται εύκολα και γρήγορα. Ακριβώς. Η δουλειά γίνεται εύκολα και γρήγορα και αυτό οφείλεται στους δύο οδηγούς άνω και κάτω που υπάρχουν στη συσκευή και βοηθούν στο να υπάρχει μια σχετική σταθερότητα. Η επόμενη εργασία που αφορά το τελάρο είναι η σημάτωσή του. Δείξε μας επομένως πώς γίνεται με το B-Master Plus. Μάλιστα. Αρχικά τοποθετούμε το ήδη περτσινωμένο τελάρο στο σκέλος της συσκευής που αφορά τη σειρμάτωσή του. Βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο πλευρικοί οδηγοί. Στο πάνω μέρος, Αντώνη, βλέπουμε έναν αποστάτη. Σε τι εξυπηρετεί? Αυτή εδώ η λάμα εξυπηρετεί στο να ευθυγραμμιστεί το τελάρο και να είναι σταθερό. Μάλιστα. Υπάρχει, όπως κοιτάμε τη συσκευή μας, στα αριστερά ένας ρεγουλατόρος και ένας σφιχτήρας. Μπορείς να μας εξηγήσεις τις λειτουργίες τους? Αριστερά, όντως, υπάρχει ένας ρεγουλατόρος, ο οποίος βοηθάει στο να αφομοιώσουμε τις διαφορές που υπάρχουν στα τελάρα από εργοστάσιο σε εργοστάσιο. Πάρα πολύ ωραία. Και δεξιά υπάρχει ο μοχλός σύσφιξης, ο οποίος με αυτήν εδώ την κίνηση σφίγγει το τελάρο και κατά την απελευθέρωσή του μας δίνει μια έξτρα τάνηση στα σύρματά μας. Αντώνη, έχουμε σταθεροποιήσει το τελάρο πάνω στη συσκευή. Πάμε να δούμε τα επόμενα βήματα στη διαδικασία της σειρμάτωσης. Τι κάνουμε μετά? Αμέσως η επόμενη κίνηση είναι να δώσουμε τάση στη συσκευή. Αυτό γίνεται θέτοντας τον διακόπτη λειτουργία στη θέση on. Βλέπουμε ότι έχει ανάψει η ενδεικτική λιχνία, κάτι που μας επιβεβαιώνει ότι υπάρχει τάση στη συσκευή και είμαστε έτοιμοι να εργαστούμε. Ποια είναι η επόμενη κίνησή μας? Η επόμενη κίνηση είναι να πάρουμε το σφυρί και να καρφώσουμε δύο καρφιά στο τελάρο μας. Έχουμε πει ότι υπάρχει μια ειδική θήκη πάνω στη συσκευή για τα καρφιά και το σφυρί, το οποίο είναι τα παρελκόμενα τα οποία συνοδεύουν το B-Master Plus. Με αυτόν τον τρόπο καρφώνουμε και τα καρφιά μας. Έχουν τοποθετεί τα καρφιά. Πριν προχωρήσεις να μας δείξεις το πώς τοποθετούμε το σύρμα, θέλουμε να δούμε κάποια πράγματα. Υπάρχει ένα καρούλι με σύρμα και κάποιοι μοχλοί και αυτοματισμοί. Μπορείς να μας εξηγήσεις ο μοχλός στο βάθος με το ελαττήριο σε τι εξυπηρετεί? Υπάρχει ένας μοχλός, όντως με τη βοήθεια ενός ελαττηρίου, ο οποίος συγκρατεί τις βυρίνες που ενδεχομένως θα δημιουργηθούν από το σύρμα.
Κατά αυτόν τον τρόπο, επομένως, δεν μπλέκει το σύρμα κατά τη διάρκεια της δουλειάς μας. Στην κεφαλή του καρολιού υπάρχει ένας ακόμα μοχλός. Ποια είναι η λειτουργία του? Σε αυτό εδώ το σημείο υπάρχει αυτός εδώ μοχλός, ο οποίος όταν είναι στο άνω μέρος του, όπως είναι και τώρα, το καρόλι πραγματοποιεί ελεύθερη κίνηση. Όταν όμως κατεβάσουμε το μοχλό και είναι στο κάτω μέρος του, το καρόλι παίρνει ηλεκτρική κίνηση, η οποία ρυθμίζεται από τον διακόπτη τάνησης και αποτάνησης. Επομένως, ένας μελισσοκόμος μπορεί να εργαστεί είτε χειροκίνητα είτε ηλεκτρικά. Και ο αυτοματισμός ο οποίος υπάρχει σε αυτό εδώ το σημείο, ποια είναι η λειτουργία του? Στη διαδρομή του σύρματος ακριβώς εδώ πέρα βλέπουμε έναν αυτοματισμό, ο οποίος βοηθάει όταν το σύρμα έρθει σε μεγάλη τάνηση να μην έχουμε σπάσιμο του σύρματος. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να μας δείξει επομένως πώς περνάμε το σύρμα στο τελάρο. Πιάνοντας τη μία άκρη του σύρματος, αφού έχουμε ελευθερώσει το καρούλι και είναι σε ελεύθερη κίνηση, ξεκινάμε να περάσουμε το σύρμα διαδοχικά από όλες τις τρύπες του τελάρου. Με αυτόν τον τρόπο. Εδώ βλέπουμε και σε τι μας εξυπηρετούν τα βοηθητικά ράουλα που υπάρχουν στη συσκευή. Πράγματι είναι κάτι που δεν αναφέραμε. Υπάρχουν 3 βοηθητικά ράουλα, τα οποία μας βοηθούν στο να υπάρχει μια ροή στο σύρμα και να μην κουβαλάμε όλο το καρούλι, με λίγα λόγια. Μας διευκολύνει και στη δουλειά μας. Μάλιστα. Περνάμε το σύρμα για την τελευταία τρύπα. Αυτή τη στιγμή. Όταν φτάσουμε εδώ πέρα, τυλίγουμε το σύρμα 2 ή 3 φορές αντίστοιχα από το καρούλι και με το σφυρί καρφώνουμε το ένα από τα 2 καρφιά. Με αυτόν τον τρόπο. Με μία κίνηση δεξιά και αριστερά κόβουμε το σύρμα και αφαιρούμε το κομμάτι το οποίο δεν χρειάζεται. Πάρα πολύ ωραία. Η επόμενη κίνησή μας είναι να αφαιρέσουμε το σύρμα από τα βοηθητικά ράουλα. Αυτό γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο. Βλέπουμε εδώ και πώς μας διευκολύνουν τα ράουλα σε αυτή την εργασία. Μάλιστα. Και επόμενο βήμα μας. Επόμενο βήμα είναι να κατεβάσουμε το μοχλό σύμπλεξης, έτσι ώστε το καρούλι να τεθεί σε ηλεκτρική λειτουργία και με το κουμπί τάνησης και αποτάνησης να πραγματοποιήσουμε αρχικά τάνηση. Το βλέπουμε σε αυτήν τη στιγμή. Βλέπουμε επομένως πώς μαζεύει ηλεκτρικά το σύρμα και ποια είναι και η ευκολία που μας παρέχει η συσκευή. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι το σύρμα έχει έρθει σε μια επιθυμητή τάνηση, οπότε κρατώντας την άκρη του σύρματος πραγματοποιούμε αποτάνηση από το κουμπί τάνησης και αποτάνησης, ώστε να μας δοθούν ορισμένα μπόσκα για να μπορέσουμε να τυλίξουμε το σύρμα στην άλλη άκρη του καρφιού. Αφού έχουμε τυλίξει το σύρμα στο δεύτερο καρφί μας, καρφώνουμε και το δεύτερο καρφί μας. Κατά αυτόν τον τρόπο. Επόμενο βήμα μας είναι να κάνουμε μία κίνηση ώστε να σπάσει και η άλλη άκρη του σύρματος και είναι έτοιμο σχεδόν. Το τελάρο μας επομένως έχει σειρματωθεί εύκολα, γρήγορα, με μικρό κόπο και πράγμα το οποίο βοηθάει πάρα πολύ ένα μελισσοκόμο ο οποίος έχει πάρα πολλά τελάρα για να τα σειρματώσει. Κάπως έτσι. Βλέπουμε ότι τα σύρματα είναι ήδη αρκετά τεντωμένα, κάτι που θα βελτιωθεί ακόμα περισσότερο όταν ελευθερώσουμε το τελάρο μας από τον μοχλό πίεσης και θα το δούμε ακριβώς τώρα. Με αυτήν εδώ την κίνηση απελευθερώνουμε το τελάρο μας και βλέπουμε ότι τα σύρματα είναι ακόμα πιο τεντωμένα. Αντώνη, έχουμε ολοκληρώσει 2 από τις 3 εργασίες, το περτσίνομα και το σειρμάτωμα. Πάμε να δούμε και την τρίτη, η οποία είναι η τοποθέτηση του φύλου κεριού στο τελάρο. Δείξε μας πώς γίνεται αυτό. Αρχικά παίρνουμε το ήδη σειρματωμένο τελάρο και το τοποθετούμε σε αυτόν εδώ τον οδηγό, με αυτόν τον τρόπο. Έχουμε πει ότι υπάρχει ένα μεταλλικό έλασμα το οποίο τοποθετεί το τελάρο σε συγκεκριμένη κλίση. Σε τι μας εξυπηρετεί αυτό? Ακριβώς. Αυτή η συγκεκριμένη κλίση δεν είναι τυχαία. Μας βοηθάει στο να περάσουμε πολύ εύκολα το φύλλο κεριού στη σχισμή που υπάρχει απέναντι στο τελάρο. Θα ήθελα να μας δείξεις πώς γίνεται αυτό για να καταλάβουμε και τη χρησιμότητά του. Παίρνοντας ένα φύλλο κεριού από το ράφι μας που έχουμε προαναφέρει πιο κάτω. Έχουμε πει ότι υπάρχει ένα ανακλεινόμενο ράφι για να τοποθετούμε το κουτί με τα φύλλα κεριού προκειμένου να μην τα ψάχνουμε στο χώρο εργασίας. Με αυτήν εδώ την κίνηση τοποθετούμε το φύλλο κεριού και το μοιράζουμε εντός του τελάρου. Πάρα πολύ ωραία. Ποιο είναι το επόμενο βήμα μας? Το επόμενο βήμα μας είναι να πάρουμε την αποσπόμενη πλάκα
γυαλί από τον πάγκο μας. Η κάτω πλάκα δεν είναι αποσπόμενη, είναι σταθερή πάνω στον πάγκο μας. Πάρα πολύ ωραία. Και με μία κίνηση, ξεκουμπώνοντας αυτόν τον οδηγό, βλέπουμε ότι ο οδηγός κουμπώνει και ξεκουμπώνει. Τώρα είναι κουμπωμένος. Ξεκουμπώνοντας τον λοιπόν, φέρνουμε το γυαλί και το τελάρο μαζί με το κερί πάνω στην σταθερή πλάκα του γυαλιού. Και στη συνέχεια τοποθετούμε την αποσπόμενη πλάκα γυαλιού στο πάνω μέρος. Βλέπουμε ότι έχεις επιλέξει το γυαλί σαν βάση εργασίας. Για ποιο λόγο έγινε αυτό? Ακριβώς, έχουμε επιλέξει το γυαλί γιατί το γυαλί είναι ένα υλικό το οποίο κατά τον χρόνο δεν σκραμπώνει και θα μας δίνει πάντα ένα ίσιο κερί. Και κατά δεύτερο λόγο μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ορατότητα, οπότε το σύρμα θα διεισδύσει μέσα στο κερί μας. Μάλιστα, πριν ολοκληρώσουμε επομένως και τη συγκόλληση του φύλου κεριού πάνω στο τελάρο, θα ήθελα να μας εξηγήσεις τον μηχανισμό στα αριστερά. Υπάρχει ένας μηχανισμός εδώ στα αριστερά της συσκευής που με αυτήν εδώ την κίνηση, δεν θα δώσω ρεύμα τώρα, απλά θα δείξω την κίνηση, δίνει ρεύμα στο τελάρο μας ώστε να γίνει συγκόλληση. Επίσης πρέπει να αναφέρουμε σε αυτό το σημείο ότι τα τελάρα, όπως είπαμε, από εργοστάσιο σε εργοστάσιο διαφέρουν στις διαστάσεις, αλλά διαφέρουν και στη διάτρηση, δηλαδή στις τρύπες. Μάλιστα. Επομένως, με αυτές εδώ τις δύο βίδες έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε μία ρύθμιση στο που θα πηγαίνει το ρεύμα από τις ακίδες στα σύρματα. Δηλαδή η ακροδέκτηση 2 εκεί είναι ρυθμιζόμενη προκειμένου να προσαρμόζεται στο κάθε τελάρο. Ακριβώς. Και αυτό είναι μια ευκολία. Πάμε επομένως να δούμε πώς γίνεται η συγκόλληση του φύλου κεριού πάνω στο τελάρο. Με αυτήν εδώ την κίνηση δίνουμε ρεύμα στο τελάρο μας και θα δούμε τώρα πώς αρχίζει το σύρμα να ζεσταίνεται και να διεισδύει μέσα στο κερί. Εδώ βλέπουμε και σε τι μας εξυπηρετεί η γυάλινη επιφάνεια η άνω. Μάλιστα. Ήδη βλέπουμε το σύρμα να διακρίνεται ανάμεσα στο φύλλο κεριού. Αρκετή η τάση που έχουμε δώσει. Κόβουμε τάση με αυτήν την κίνηση. Πάρα πολύ ωραία. Το κερί έχει τοποθετηθεί πάνω στο τελάρο μας. Αφαιρούμε την πάνω γυάλινη επιφάνεια με αυτόν τον τρόπο. Σηκώνουμε το τελάρο μας με τον οδηγό, ενδεχομένως το κουμπώνουμε πίσω για να υπάρχει σχετική σταθερότητα και το αφαιρούμε. Επομένως έχουμε ένα έτοιμο τελάρο. Το τελάρο μας είναι έτοιμο. Βλέπουμε ότι το αποτέλεσμα είναι σχεδόν άριστο. Και είναι έτοιμο να τοποθετήσουμε μέσα στην κυψέλη. Ακριβώς. Δείξαμε λοιπόν τις τρεις εργασίες που πραγματοποιούμε το B-Master Plus, το περτσίνομα, το συρμάτωμα και η τοποθέτηση του φύλου κεριού. Η παρουσίαση ήταν αναλυτική. Πάμε να το δούμε τώρα σε συνθήκες πραγματικής εργασίας.